Οι ρωσικές δυνάμεις φυροκοπούν το Χάρκοβο αλίπητα. Σήμερα το πρωί βομβαρδίζεται αστυνομικό τμήμα, ανάμεσα στους στόχους και σχολείο. Αλλά οι εκρήξεις ξεκίνησαν από βραδύς. Μεταξύ των στόχων και αποθήκη πυρομαχικών. Οι νεκροί σε μία μόλις νύχτα 21. Οι ξένοι φοιτητές απομακρύνονται άρον-άρον από την πόλη. Це вже за межею людяності. Вони нічого не знають про нашу столицю, про нашу історію. Але у них є наказ стерти нашу історію, стерти нашу країну, стерти нас усіх. Сьогодні вранці в Харкові продовжувались масовані обстріли та бомбардування центральної частини міста в результаті потрапляння ворожих ракет в адміністративні здання. Το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας παρουσιάζει χάρτη με τις κινήσεις του ρωσικού στρατού. Με το μεγάλο επίκεντρο των μαχών σήμερα να είναι το Χάρκοβο, επιθέσεις καταγράφονται επίσης σε Κίεβο, Χερσόνα, Μαριούπολη και Ζιτομίρ. Ну, к сожалению, не смогу. Мы вчера об этом говорили. Все-таки это исключительно прерогатива Министерства обороны. Την ίδια ώρα, Σεργέη Λαυρόφ απειλεί ανοιχτά με πυρηνικό πόλεμο, λίγες ημέρες αφού ο Πούτιν έθεσε σε υψηλή επιφυλακή το πυρηνικό οπλοστάσιο της Ρωσίας. Αν γινόταν Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, θα είχε πυρηνικά όπλα και θα ήταν ολέθριος. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοινώνει ότι η Χερσόνα είναι ολοκληρωτικά υπορωσική κατοχή. Ο Δήμαρχος το διαψεύδει. Οι κάτοικοι προσπαθούν να αντισταθούν και ένα ρωσικό αντιπυραυλικό σύστημα Παντσίρ που έχει κολλήσει στη λάσπη σε δρόμο. Гражданская инфраструктура, объекты жизнеобеспечения населения и городской транспорт работают в повседневном режиме. Недостатков в продовольствии и товарах первой необходимости город не испытывает. Продолжаются переговоры между российским командованием, администрацией города и области по решению вопросов поддержания функционирования объектов социальной инфраструктуры. Στη Μαριούπολη, εικόνες δραματικές. Κάτοικοι σοβαρά τραυματισμένοι από τις ρωσικές επιδρομές μεταφέρονται στο νοσοκομείο. Ο δήμαρχος της πόλης κάνει λόγο για μεγάλο αριθμό νεκρών στην ισοπεδωμένη πόλη. Ολονύχτη βομβαρδισμοί πλήττουν και την πόλη Ζιτομίρ. Μετά από αποαέρωση επίθεση σε στρατώνες με δύο νεκρούς, στις φλόγες τυλίγονται σπίτια και νοσοκομείο. Тільки що житловий будинок на вулиці Соборова поруч з нашою другою лікарнею імені Павлусенка влучила авіаційна бомба. Στο Κίεβο, όπου βομβαρδίστηκε χθες το κέντρο τηλεπικοινωνιών, οι νυχτερινές επιδρομές δίχως τέλος. Καμένες ορίς στους δρόμους σε ένα σκηνικό φρίκης. Αλλά και στα περίχωρα της πρωτεύουσας, στον Πρόβαρη, οι καταστροφές ανυπολόγιστες και οι νεκροί δεκάδες. This TV tower right here, just 3 miles from the city center, we've spoken with guards who were here yesterday. They say this attack from the Russians came with no warning. Ворог хоче взяти серце нашої країни, але ми будемо битись. І Київ не віддамо. Збройні сили, тероборона, небайдужі мешканці готові і будуть обороняти столицю. Το ρωσικό κομβόι 64 χιλιόμετρων έξω από την Ουκρανική πρωτεύουσα φαίνεται ότι δεν κινείται πια σύμφωνα με τις βρετανικές μυστικές υπηρεσίες, γεγονός που το θέτει αυτομάτως σε ευάλωτη θέση. Μια αεροπορική επίθεση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί ανά πάσα στιγμή. Russia's Vladimir Putin sought to shake the very foundations of the free world, thinking he could make it bend to his menacing ways. But he badly miscalculated. He thought he could roll into Ukraine and the world would roll over. Instead, he met with a wall of strength he never anticipated or imagined. He met the Ukrainian people. We have seen already from Vladimir Putin's regime
in the use of the munitions that they have already been dropping on innocent civilians, Mr. Speaker, in my view, already fully qualifies as a war crime. Στη μικρή πόλη Μικολάιφ της Μαύρης Θάλασσας, οι κάτοικοι στείνουν οδοφράγματα σε μια ίστατη προσπάθεια να ανακόψουν την προέλαση των ρωσικών στρατευμάτων. Αλλά και στο Δνίπερο, οι πολίτες προσπαθούν να εμποδίσουν τους Ρώσους στρατιώτες να φτάσουν στην πόλη τους με αυτοσχέδιες Μολότοφ, οδοφράγματα και όπλα. Не знаю, куда попадет ракета, что будет с нашим городом, кто сюда зайдет и как все будет через 5 минут. Поэтому последние несколько дней мы живем в аду. Στο μεταξύ, ο δεύτερος γύρος συνομιλιών της ρωσικής και της ουκρανικής αντιπροσωπείας είναι προγραμματισμένη για σήμερα, όπως μεταδίδει το πρακτορείο ειδήσεων ΤΑΣ. Η τοποθεσία της συνάντησης είναι μυστική, όπως και η ώρα έναρξης των διαπραγματεύσεων. Ми про діалог. Я вважаю, так, треба припинити хоча б бомбардування людей. Просто бомбардування припинити і після цього сісти за стіл перемог. Зараз ми готові до переговорів. Ми готові до дипломатії, але ми в жодному разі не готові до прийняття будь-яких російських ультиматумів. Спасибо этим ребятам. Και όλα αυτά όσο τον γύρο του διαδικτύου κάνει βίντεο του Λευκορώσου Προέδρου μπροστά σε πολεμικό χάρτη με το σχέδιο μάχης της Ρωσίας προς την Ουκρανία. Χάρτη στον οποίο φαίνεται να απεικονίζεται μελλοντική ρωσική επίθεση στη Μολδαβία με ορμητήριο το λιμάνι της Οδυσσού. Ο Αλεξάνδερ Λουκασέγκο παράλληλα διαψεύδει λευκορωσική ανάμειξη στη ρωσική εισβολή. Вопрос зачем? У них что нет этих вооружений, которые есть у нас? Да Господь с вами. У них что не хватает людских ресурсов? Предостаточно. Умение воевать предостаточно. Мы и далее не собираемся участвовать в этой спецоперации. Не собираемся.